σε προσκλητήριο νεκρών. Συναγωνιστές, προσοχή! Το άκουσμα των ονομάτων αναφωνάζουμε παρόν. Γιώργος Φουντούλης! Παρόν! Μανώλης Καπελώνης! Παρόν! Αθάνατη! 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 Εθνικός ύμνος. Σε γνωρίζω από τη δόση του παλιού της Καΐρης. Σε γνωρίζω από τη δόση που μετά η γη. Απ' τα κόρα να μένει το Ελλήνα τα γερά και τα δώρα παντιωμένη γεροτέρα ελευθεριά. Και τα δώρα παντιωμένη γεροτέρα ελευθεριά. Και τα δώρα παντιωμένη γεροτέρα ελευθεριά. Βήμα! Βήμα! Αθάνατη! Απ' τα κόκαλα βγαλμένη τον Ελλήνο τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Καλησπέρα. 11 χρόνια πέρασαν από τη Μαύρη Παρασκευή της 1ης Νοεμβρίου 2013. Για την οικογένειά μας και για όσους γνώρισαν τον Γιώργο και τον Μανώλη είναι σαν να μην πέρασε μια μέρα.
τα συναισθήματα ανάμεικτα. Θλίψη αλλά και οργή. Θλίψη γιατί τα παιδιά δεν είναι ανάμεσά μας. Γιατί κάποιοι αποφάσισαν να τους στερήσουν το δικαίωμα στη ζωή. Τους στέρισαν το δικαίωμα να μεγαλώσουν, να αγαπήσουν και να αγαπηθούν, να κάνουν οικογένεια, παιδιά και να δώσουν χαρά στους οικείους τους. Οργή όμως, γιατί μέχρι σήμερα δεν έχουν βρεθεί οι άνανδροι δολοφόνοι. 11 χρόνια συγκάλυψης, 11 χρόνια κρατικής αδιαφορίας. Όπως έσπευσαν άρον-άρον να βάλουν την υπόθεση στο αρχείο, έτσι επέβαλαν και στους δημοσιογράφους και στα κανάλια της διαπλοκής σιγεία σειρμάτου. Καμία αναφορά κάθε χρόνο στο πρωτοφανές για την Ελλάδα έγκλημα της δολοφονίας δύο νέων Ελλήνων. Ο ελληνικός λαός πρέπει να ξέρει μόνο όσα θέλουν αυτοί να του σερβίρουν. Σε άλλες περιπτώσεις, αφιερώματα ολόκληρη την εβδομάδα και παρέλαση από τα κανάλια πολιτικών και δημοσιογράφων μαϊντανών της καθημερινότητας. Οι επαγγελματίες δολοφόνοι, πληρωμένοι από σκοτεινά κέντρα εξουσίας, τα οποία αποφασίζουν να εξοντώσουν οτιδήποτε είναι αντίθετο με τα συμφέροντά τους και τις ιδέες τους, τις αρρωστημένες ιδέες τους, παραμένουν ασύλληπτοι. Αριστεροί ανέλαβαν με προκήρυξή τους τη δολοφονία των παιδιών. Οι ίδιοι αριστεροί που ακόμα και σήμερα με τη μορφή αντιεξουσιαστών, συλλογικοτήτων, αντιφασιστών κλπ. Που βλέπουν κάθε τι εθνικό σαν στόχο για να ξεκινήσουν εμφυλιοπολεμικές συγκρούσεις, δρούν ανενόχλητοι. Μιλούν για φασισμό και ναζισμό αυτοί οι οποίοι με την εντολή προς πληρωμένους δολοφόνους δεν αρκέστηκαν στο να πυροβολήσουν τον Γιώργο και τον Μανώλη, αλλά όπως τα ναζιστικά στρατεύματα κατοχής έδωσαν και τη χαριστική βολή στα παιδιά. Ποιοι όμως είναι οι ηθικοί αυτούργοι, ποιοι έδωσαν την εντολή, ποια αρρωστημένα μυαλά είναι αυτά που ξεσηκώνουν 15χρονα και 16χρονα και 16χρονα παιδιά να κάνουν να τις συγκεντρώσει την ημέρα μνήμης για τη δολοφονία των παιδιών. Αυτά τα παιδιά πριν από 11 χρόνια ήταν 4 και 5 χρονών. Δεν ήξεραν καν να γράψουν το όνομά τους και μπορούν να έχουν άποψη για το τι συνέβη εκείνη τη μοιραία νύχτα της Παρασκευής 1η Νοέμβρη 2013. Είναι φανερό λοιπόν ότι το σύστημα τρέφει και συντηρεί τα δεκανίκια του, τους ηττημένους του συμμορυτοπόλεμου να συνεχίζουν τις εμφυλιοπολεμικές τακτικές τους, προσιλητίζοντας νέα παιδιά, εμφυσώντας μίσος για κάθε άλλη ιδεολογία που είναι αντίθετη με την αρρωστημένη δική τους. Ποιο ήταν το έγκλημα του Γιώργου και του Μανώλη? Κανένα. Απλά ήταν δύο Ελληνόπουλα, δύο Έλληνες εθνικιστές που πίστεψαν όπως 500.000 άλλοι ότι κάτι πρέπει να αλλάξει σε αυτή τη χώρα. Πίστεψαν σε μια Ελλάδα που πραγματικά θα ανοίξει στους Έλληνες. Κάθε τι εθνικό τους τρομάζει, γιατί ο εθνικισμός θέλει να ενώσει όλους τους Έλληνες, έτσι ώστε όλοι μαζί να αγωνίζονται για μια Ελλάδα καλύτερη, για μια Ελλάδα που κανένας Έλληνας δεν θα είναι άνεργος, καμία ελληνική οικογένεια δεν θα πεινάει και δεν θα μπορούν να ξεπουλήσουν τη χώρα στα ξένα τραστ και στους ξένους τοκογλύφους. Ο πανικός τους και ο φόβος ότι κάποια στιγμή θα χάσουν την καρέκλα και τη δυνατότητα που τους παρέχει να απομυζούν το αίμα του ελληνικού λαού, τους οδήγησαν στο να προσλάβουν πληρωμένους επαγγελματίες δολοφόνους. Έτσι ώστε να φοβήσουν και να τρομοκρατήσουν τον κόσμο δολοφονώντας Έλληνες εθνικιστές. Έτσι φτάσαμε στη μοιραία νύχτα της 1ης Νοεμβρίου 2013. Το αίμα του Γιώργου και του Μανώλη πότισε την άσφαλτο του λεωφόρου Ηρακλείου. Δύο νέοι ήρωες πήραν τη θέση τους που τους αξίζει στο πάντερ των ηρώων που έδωσαν τη ζωή τους για την Ελλάδα. Όσο και να προσπαθούν να ξεχαστεί το γεγονός, είναι χρέος όλων μας να διαφυλάξουμε τη μνήμη του Γιώργου και του Μανώλη και όσα πίστευαν. Όσο και αν προσπαθούν με μέτρα και απαγορεύσεις να επιβάλλουν τη λύθη, είναι χρέος δικός μας κάθε χρόνο να τιμάμε τους νεκρούς μας. Γιώργο και Ώρες λειτουργίας της τοπικής οργάνωσης που βρισκόταν εδώ δίπλα μας. Και εκεί παρόντες ο Γιώργος και ο Μάνος, αληθινά πρότυπα πολιτικού στρατιώτη. Ενσυνείδητοι και αποφασισμένοι, επέλεξαν εκείνο το απόγευμα να βρίσκονται σε μία από τις έδρες του κινήματός μας. Ήξεραν τον κίνδυνο. Κανάλια
Κόμματα και αρχές, μαζί με κάθε είδους συμμορήτικα γκρουπούσκουλα, εξαπέλυαν λυσασμένες απειλές προς όποιον θα τολμούσε να παραμείνει πιστός στην Χρυσή Αυγή. Κι όμως, τα αδέλφια μας ήταν εκεί, σε ένα πόστο που όμοιό του, τότε και μέχρι σήμερα, κρατούν συναγωνιστές σε τοπικές οργανώσεις σε ολόκληρη την Ελλάδα. Πιστοί στο καθήκον που τους είχε αναθέσει το κίνημα, ήθελαν να σπάσουν με την παρουσία τους την επιχείρηση τρομοκρατίας. Ώρα 7 και 5. Ο ήλιος είχε ήδη δύσει. Τα θλιβερά ανθρωπάκια του καθεστωτικού αντιφασισμού χρειάστηκαν κουκούλες, όπλα, όχημα άμεσης διαφυγής για να κρυφτούν και πρωτίστως την πλήρη κάλυψη των αρχών και ενός ολόκληρου πολιτικού συστήματος για να τολμήσουν να αντιμετωπίσουν τους νέους της Χρυσής Αυγής. Όλοι γνωρίζουν ότι εδώ και δεκαετίες ο μελανέριθος μέανδρος αποτελεί το σύμβολο της εθνικιστικής πρωτοπορίας. Από την 1η Νοέμβρη όμως, το λάβαρο αυτό καθαγιάστηκε με το αίμα των ηρώων μας. Έτσι, τούτη η σημαία δεν είναι πλέον μόνο το σύμβολο ενός μαχητικού εθνικιστικού φορέα. Είναι λάβαρο ιερό για όποιον θέλει να λογίζεται Έλληνας εθνικιστής. Μετά τις δεκαετίες συνεχών αγώνων, η υπέρτατη θυσία των δύο αδελφών μας έδωσε στο μέανδρο, υπό τον οποίο αγωνίστηκαν, μία θέση στην αιωνιότητα, ανάμεσα στα επαναστατικά λάβαρα του έθνους και της ιδεολογίας μας. Αδέλφια, χρέος βαρύ μας παραδώσατε με το παράδειγμά σας. Καθήκον να μην εγκαταλείψουμε ποτέ το λάβαρο που τόσο αγαπήσατε. Πιστοί παραμείνουμε ακόμα και στο θάνατο μπροστά. Τούτο το βάρος συνέθλιψε πολλούς δειλούς και μέχρι σήμερα τους τρέπει σε φυγή. Το καταλαβαίνουμε. Είναι για λίγους. Μα πάντα λίγοι έγραφαν πραγματικά την ιστορία. Αιώνες τώρα, μόνο λίγοι καταφέρνουν να ζήσουν αληθινά. Και είναι τιμή μας που χάρη σε αυτά που έχτισε ο αρχηγός μας τα τελευταία 40 χρόνια, μπορούμε κι εμείς, σήμερα, κάθε μέρα, να παλεύουμε να ανήκουμε σε αυτούς τους λίγους που θα ζήσουν και θα φύγουν από τον κόσμο αυτό με το κεφάλι ψηλά. Συναγωνιστές, κάθε εχθρός ή φίλος που θα έχει την τύχη να δει τη σημερινή παράταξη που δεσπόζει στη Λεωφόρο Ηρακλείου, μπορεί να διαπιστώσει σίγουρα τουλάχιστον ένα πράγμα. Η συντριπτική πλειοψηφία των μαυροδημένων νέων που συναποτελούν αυτήν εδώ τη συγκέντρωση, εκείνη την ημέρα του 2013, σίγουρα δεν θα μπορούσε να είναι ενταγμένοι στη τάξη τη Χρυσής Αυγής. Μπορεί ακόμα να μην ήταν καν σε ηλικία να αντιληφθούν τα γεγονότα που διαπράττουν το ρου τη ιστορία. Σήμερα είστε εδώ, εμπνευσμένοι από το τόσο λαμπρό παράδειγμα δύο παιδιών που οι περισσότεροι γνωρίσαμε μόνο από φωτογραφίες. Αυτό είναι το μεγαλείο των ηρώων μας. Εσείς είστε η καλύτερη απόδειξη πως τίποτα δεν κατάφεραν οι δολοφόνοι. Δεν ήρθαμε λοιπόν μόνο για να θυμηθούμε τους αδελφούς μας, αλλά και για να υπενθυμίσουμε σε όλους ότι η φλόγα του αγώνα δεν σβήνει ποτέ. Η θυσία τους είναι ο φάρος μας. Ο οδηγός μας στην καταιγίδα της προδοσίας και της αδιαφορίας μας περιβάλλει. Στους δύσκολους καιρούς που βιώνουμε, περισσότερο από ποτέ οφείλουμε να θυμόμαστε το παράδειγμά τους. Χρειαζόμαστε τη δύναμή τους. Χρειαζόμαστε την πίστη τους. Τη βεβαιότητά τους ότι ο αγώνας μας είναι δίκαιος, είναι και αναγκαίος. Και μέσα στους αιώνες θα είναι τελικά και νικηφόρος. Την τελευταία λέξη σε αυτή την ιστορία θα την πούμε εμείς. Ζήτω η νίκη! Ζήτω! Ζήτω η Χρυσή Αυγή! Ζήτω! Θα ξαναγυρίσουμε και θα τρεμηγεί. Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή. Θα ξαναγυρίσουμε και θα τρεμηγεί. Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή. Θα ξαναγυρίσουμε και θα τρεμηγεί. Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη.
Χριστός ο αληθινός ημών. Τες παιδείες ο Ναχάς Μικρός, ο Προδόρος Ναχάμ, Ισαάκ Ιακώβ, το Γη Λαζάρου του Τρεμέρου και του Σχήδου ημών, μεταστάτως πουρους του